Καλά, δεν το πιστεύω ότι γύρισε τον τουέτο της συμφοράς. Επιστρέψαμε στον τόπο του εγκλήματος. Λουκάκο, τι κάνεις? Μας έλειψες. Φυσικά και σας έλειψα. Τι κάνετε, βρε ψυχές? Ήρθατε. Καλώς τους. Άντε, άντε, σας περιμένουμε μέσα. Έλα, πάμε, Λουκά, γιατί έχουμε αργήσει. Τι κάνεις, Σερή μου? Καλά. Έλα, πάμε. Καρπάμε, γιατί έχουμε αργήσει, θα μας κοπηλήσει ο άνθρωπος. Εγώ φταίω που έχουμε αργήσει, με συγχωρείς. Εσύ ήθελες να μου είσαι έτοιμο το βαλτσάκι. Λες και πας να γεμίσεις και το θες έτοιμο για το μευτήριο. Εντάξει, μένα. Για πάμε, γυναίκα. Γεια σας. Γεια σας. Μπα, δεν ήσατε? Συγγνώμη που αργήσαμε. Μα τι λέτε, τιμή μας να σας περιμένουμε. Ένα χαίρετε, είπαμε να πούμε στα κορίτσια. Μιλάτε με τα κορίτσια έξω, ενώ σας περιμένω εδώ. Τι να πω. Τόσα χρόνια εδώ μέσα δεν μάθετε τίποτα, έτσι. Χίλια συγγνώμη. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε καμιά φορά. Την κατάσταση την ξέρουμε όλοι, γι' αυτό είμαστε εδώ. Πρέπει όμως να δούμε τι θα κάνουμε, γιατί έχει ξεφύγει κάθε έλεγχος με αυτή τη διαδίκηση. Και λίγα λέτε. Πρέπει να ληφθούν κάποια μέτρα. Πελάτης μας είναι σύμφωνος. Θέλω να μπουν κάποια όρια. Κάθε φορά που φεύγει το παιδί από το σπίτι, η κυρία από εδώ είναι έτοιμη να με πνίξει. Πας καλά. Εγώ ή εσύ που το έχεις στο χαστούκι στο τσεπάκι? Εγώ κινδυνεύω εκεί μέσα. Ναι, ηρεμήσουμε λίγο. Αυτή ακριβώς την κατάσταση προσπαθούμε να διορθώσουμε για να μην ξαναφύγει το παιδί από το σπίτι. Αλλά δεν βοηθάτε έτσι. Ναι, αυτή την αδυναμία μου στο παιδί εκμεταλλεύεται. Εντάξει, μένω εκεί για να είμαι κοντά του, αλλά δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτή η κατάσταση. Κοίτα που θα βγει και ο σκιομάρτυρας από πάνω. Λοιπόν, συμφωνούμε και οι δύο πλευρές ότι προχωράμε σε διαζύγιο. Αυτό είναι σαφές. Το θέμα είναι να καταλήξουμε ποιος παίρνει την επιμέλεια. Κοιτάξτε, εγώ δεν μπορώ να περιμένω την απόφαση. Να σηκωθεί να φύγει από το σπίτι, γίνεται? Εγώ θα φύγω. Δεν είσαι καλά. Τι έγινε, Τζέκι? Σου έχει φουντώσει τα μυαλά ο γκόμενος? Ποιος γκόμενος, μωρέ? Ποιος γκόμενος? Σιγά μην αφήσω το παιδί μου σε σένα. Που περιμένεις να βρέξει φρατζόλες, μπας και φας καμιά μπουκιά. Κυρία Ρούσο, την προϋπηρεσία της κυρίας την ξέρουμε σαν μάνα. Δεν μπορεί να μεγαλώσει μόνη της το παιδί της. Κυρία Φωκά, ξεχνάτε ότι ο πελάτης σας δεν είναι βιολογικός πατέρας του παιδιού. Αυτό αλλάζει εντελώς τις ισορροπίες. Λυπάμαι πολύ γιατί εκείνος μεγάλωσε το παιδί, αλλά τα γεγονότα παραμένουν. Η ίδια η κυρία Καράτου είχε αφήσει το παιδί για 6 χρόνια. Τότε τον θεωρούσε ιδανικό πατέρα. Τώρα όχι. Δεν βοηθάτε τον πελάτη σας με αυτή τη στάση, κυρία Φωκά. Θα βγείτε χαμένοι. Κανείς δεν αμφισβητεί την αγάπη του για την προσφορά του γενικά στο παιδί. Αλλά αυτό δεν αρκεί. Δεν είναι αρκετό, πρέπει να σου το πω, για να εξασφαλιστεί η επιμέλεια. Καλά, Λεϊνόρα, πρέπει να χαράξουμε άλλη πορεία. Ό,τι και να μου λέτε, ο Άρης είναι δικό μου παιδί. Δεν το δίνω σε αυτή να το μεγαλώσει. Σας ξαναλέω. Δεν αμφισβητεί κανείς την αγάπη σας και όλα αυτά που κάνατε για το παιδί όλα αυτά τα χρόνια. Αλλά δυστυχώς δεν είστε ο πατέρας του. Αυτό επηρεάζει σημαντικά την εξέλιξη. Προτείνουμε κοινή επιμέλεια. Πάνω από το πτώμα μου. Και από το δικό μου. Δεν το δίνω το παιδί στην Τέζη. Δεν το αγαπάει, δεν το ξέρει. Δεν ενδιαφέρεται. Δεχόμαστε την κοινή επιμέλεια. Υπό τον όρο ότι το παιδί θα μένει με την πελάτησά μου. Αυτό δεν μπορώ να το δεχτώ. Τότε ξεχνάτε την επιμέλεια. Κύριε Ρούσο, αυτό δεν είναι τώρα. Εκβιασμός. Όχι, κύριε. Αμέλεια των δικηγόρων σας είναι. Προφανώς δεν σας ενημέρωσαν ότι η κοινή επιμέλεια είναι το πιο θετικό σενάριο για εσάς. Είναι ο μόνος τρόπος για να εξασφαλίσετε επαφή με το παιδί σας. Τραγουδιστή, πάρε το παιδί και φύγε. Γιατί αν μείνει σε αυτήν, χάθηκε το παιδάκι. Ολοκληρώθηκε το καρέ. Πλάκωσε και η Αμαλία. Τώρα αρχίζουν τα γλέντια. Όσο πάει, καλυτερεύει το σκηνικό. Αμαλία, βγες έξω αυτή τη στιγμή. Δεν πάω πουθενά. Έχουμε επαγγελματική συνάντηση εδώ. Δεν είναι φιλανθρωπικό καλά να μπαίνω, βγαίνεις όποτε θέλεις. Για αυτή την υπόθεση ήρθε, χαρά μου. Θέλω να καταθέσω. Να καταθέσεις τι, Αμαλία? Ότι αυτή η κυρία μπαίνει και κάνει... Ούτε να το πω δεν μπορώ αυτό που κάνει. Θα το πω. Κάνει βίζιτες σε ξένα δικηγορικά γραφεία. Τι λες, κυρία μου? Αυτό που λέω. Νομίζω ότι θα την πέφτει στον άντρα μου και εγώ δεν θα βγάλω κουβέντα. Αλλά βέβαια έχει συνηθίσει να πληρώνει σε είδος, έτσι. Θες και να μεγαλώσει παιδί. Εκεί έφτασες, ε. Να κάνεις τριπτή στον δικηγόρο σου. Ακούς, Λουκά? Αμαλία, βγες έξω αυτή τη στιγμή ή θα σε βγάλω καροτσάκι. Τζούζι, αλήθεια, Πετράκι μου, κρίμα, γιατί εγώ δεν πρόκειται να σταματήσω. Δεν θα αφήσω να μου φάει κανένα τσόλι την περιουσία μου. Α, δεν το πιστεύω ότι είσαι τόσο τρελή. Και ακόμα δεν είδες τίποτα, κοπέλα μου. Πέτρο, το θυμάσαι αυτό το 20% που λέγαμε ότι θα πάρεις? Όχι, αγάπη μου, ξέχνα το. 5 θα πάρεις και αυτό επειδή είμαι σε καλή μέρα. Τα οικογενειακά μας δεν αφορούν κανένα. Την Τεζούλα την καίνε και τα παιδιά πρέπει να ξέρουν τι συμβαίνει, γιατί είναι και δικηγόροι μου.
Ποια παιδιά? Του Πειραιά, ελπίζω. Λοιπόν, από σήμερα αναλαμβάνετε και οι δύο το διαζύγιο μου. Κυρία Μαλία, τι λέτε? Εγώ δεν μπορώ, θα πάω εκδρομή. Ντεζούλα! Δεκάρα δεν θα μου πάρεις, κοπέλα μου. Και μην γδυθείς εμένα. Θα σε φάει το κρύο, τζάμπα θα το κάνεις. Αμαλία, σκάσε επιτέλους! Μια κουβέντα ακόμα και σε κλείνω σε ψυχιατρίο. Τελείωσε η συνεδρίαση. Είμαστε όμως. Μια ωραία ατμόσφαιρα είμαστε. Μέσα στους δύο θα τα πούμε πότε. Για την ώρα χρωστάω κάτι στην κυρία Ντέζη. Μια συγγνώμη ίσως. Ένα φούσκο ίσως. Εδώ μιλάμε για πόλεμο κανονικό. Να καλέσω στενοφόρο. Καλέ, τι ασθενοφόρο. Τα κανάλια κάλεσε.